Ακράση 2016. Στο Ακράση παρέα από το δεύτερο επαγγελματικό λύκειο και από φίλους του Ακρασίου. Η καλή παρέα εδώ, τα καλά παιδιά. Κάτσε. Τα κορίτσια μας. Σήμερα ακόμα πιστεύω ότι είναι... Πού πάτε ρε κορίτσια? Πάρτε και... τώρα... Ήβρετε την ώρα. Ρε τώρα που θέλω να σας βγάλω εγώ βίντεο να πούμε. Μου κάνετε... Πάνε για παγωτό τα κορίτσια. Τι να κάνω. Πάρτε και παγωτό, εντάξει. Σε μένα τι το λες πάντα. Γιατί είχαμε τα εικόνα. Ναι, γιατί τους λένε πλάκους. Ωραία πλάνα να είσαι. Όσο μπορώ ρε παιδιά, εντάξει. Η παρέα μας η καλή, στο Ακράση Λέσβο. Καλώς ήταν το φίλο μας. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι παιδιά. Να ξαναρθείτε. Ξαναρθείτε. Καλά δεν θα σε κάνω κρασάκι του παζόρα θα πιάσει. Θα το ξανατραβήξω πάλι.